Καλημέρα σας. Καλημέρα. Λοιπόν, κύριε Κωνσταντίνου, πρώτα να μάθουμε αν και εσείς έχετε πληροφορηθεί για την κατάσταση υγείας του 17χρονου νέου σύλλεκτου που χρειάστηκε να μεταφερθεί σε εξειδικευμένο μεταμοσχευτικό κέντρο στη Γαλλία. Αν έχει ξεκινήσει ήδη μια εξειδικευμένη θεραπεία. Ολοκληρώνεται, είναι εξέλιξη για να είναι πιο ακριβή. Οι εξετάσεις που διενεργούνται από το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Παρισιού. Δεν έχουμε κάποιες εξελίξεις σε ό,τι αφορά την κατάσταση της υγείας του. Τα δεδομένα παραμένουν ως είχαν. Η κατάστασή του είναι κρίσιμη αλλά σταθερή. Μάλιστα. Τώρα, επειδή πρόκειται για κέντρο, το πανεπιστήμιο αυτό, το ιατρικό που εξειδικεύεται στις μεταμοσχεύσεις και επειδή υπάρχει έτσι μια, δεν ξέρω αν είναι παραπληροφόρηση κύριε Κωνσταντίνου, για το τι συνέβη το πρωινό της Παρασκευής της περασμένης, αν υπέστη θερμοπληξία ο 17χρονος ή αν τελικά ήταν ένα ενδεχόμενο που ακόμη δεν έχει αποκλειστεί αλλά ούτε και επιβεβαιώνεται κύριε Κωνσταντίνου. Τι γνωρίζει το Υπουργείο επί τούτου. Κυρία Σάβα, οφείλω να είμαι πάρα πολύ προσεκτικός σε ό,τι αφορά τα ιατρικά δεδομένα. Ναι. Το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Παρισιού διενεργεί εξειδικευμένες ιατρικές εξετάσεις, από τις οποίες θα διαφανούν και τα αίτια του λιποθυμικού επεισοδίου που υπέστη ο νεοσύλλεκτος Οκλήτης. Τη δεδομένη στιγμή αντιλαμβάνεστε ότι δεν θα ήταν σοφό εκ μέρους μας να μπούμε σε περισσότερες λεπτομέρειες. Μάλιστα. Άρα αυτό που γνωρίζουμε όμως είναι την εξειδίκευση αυτού του κέντρου και ότι, όπως μας είπαν και από το Υπουργείο Άμυνας, έχει να κάνει με κάποια ζωτικά όργανα που χρειάζεται, δεν ξέρω αν μπορεί και να χρειαστεί και μεταμόσχευση, κύριε Κωνσταντίνου, αλλά η ουσία είναι ότι πρέπει να ολοκληρωθούν όλες οι απαραίτητες εξετάσεις για να δοθεί η καλύτερη θεραπεία. Ή τι πρέπει ακριβώς να γίνει. Η ουσία, κυρία Σάβη, είναι ότι ο νεοσύλλεκτος Οκλήτης βρίσκεται στα καλύτερα δυνατά χέρια και ότι ελπίζουμε στο καλύτερο. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ κύριε Κωνσταντίνου. Σας χαιρετώ. Καλά.